Ξέρετε, η διδασκαλία της γεωμετρίας δεν χρειάζεται πλέον να είναι απλώς ένας πίνακας και ένα κομμάτι κυμολία. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στη σημερινή μας επεξηγηματική ανάλυση, όπου θα εμβαθύνουμε σε μια πραγματικά θεμελιώδη μετάβαση στον χώρο της εκπαίδευσης. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς περνάμε από τη στατική και συχνά βαρετή διδασκαλία σε δυναμικές, διερευνητικές μεθόδους. Με απλά λόγια, πώς αξιοποιούμε τα σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία για να κάνουμε τη μαθησιακή εμπειρία όχι μόνο πιο διαδραστική, αλλά και πολύ πιο ουσιαστική. Ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στην πορεία που θα ακολουθήσουμε. Θα ξεκινήσουμε εντοπίζοντας τα πραγματικά προβλήματα που συναντάμε μέσα στην τάξη. Μετά, θα βάλουμε κάτω την παραδοσιακή και τη διερευνητική μάθηση για να δούμε τις διαφορές τους. Στη συνέχεια, θα δούμε την απόδειξη όχι ως αγκαρέα, αλλά ως μια ζωντανή διαδικασία και τελικά θα εξηγήσουμε τι ακριβώς είναι η δυναμική γεωμετρία και γιατί εργαλεία όπως το GeoGebra αλλάζουν τους κανόνες του παιχνιδιού. Ενότητα πρώτη λοιπόν, το πρόβλημα στη γεωμετρία. Ας αναγνωρίσουμε με ειλικρίνεια τα εμπόδια που υπάρχουν σήμερα στη σχολική τάξη. Πόσες φορές έχουμε δει μαθητές να πελαγώνουν απέναντι σε ένα γεωμετρικό σχήμα? Το πρόβλημα δεν είναι απαραίτητα η έλλειψη διαβάσματος. Υπάρχει μια τεράστια, εγγενής δυσκολία στο να περάσει κανείς από αυτό που απλώς βλέπει με τα μάτια του, στο καθαρά αφηρημένο. Η χωρική αντίληψη είναι συχνά περιορισμένη και οι έννοιες μπερδεύονται. Για παράδειγμα, συγχέουν τακτικά το μισό με το μέσο ή το κάθετο με την ορθή γωνία. Και το πιο κλασικό όλων, στις αποδείξεις, χάνουν την μπάλα ανάμεσα στο τι είναι δεδομένο και τι ζητούμενο. Κυριολεκτικά, εμπιστεύονται περισσότερο αυτό που νομίζουν ότι βλέπουν στο χαρτί, παρά την ίδια την αυστηρή μαθηματική λογική. Προχωράμε στην ενότητα δεύτερη, παραδοσιακή απέναντι στη διερευνητική μάθηση. Είναι η ώρα που αλλάζουμε εντελώς το παιδαγωγικό παράδειγμα. Για σκεφτείτε το, στην παραδοσιακή διδασκαλία, το βάρος πέφτει σχεδόν ασφικτικά στα τυπικά στοιχεία. Κυριαρχεί μια αδιαπραγμάτευτη αυστηρότητα, έτοιμα αποτελέσματα, η απόδειξη καταντάει να είναι απλώς μια σφραγίδα επιβεβαίωσης. Η διερευνητική διδασκαλία, από την άλλη πλευρά, κάνει κάτι εκπληκτικό. Μετατρέπει τη μάθηση σε πραγματική ανακάλυψη. Είναι μια συναρπαστική διαδρομή που ξεκινάει από την απλή διαίσθηση, περνάει μέσα από τον πειραματισμό και τις υποθέσεις, τις λεγόμενες εικασίες, για να καταλήξει εντελώς οργανικά και αβίαστα στην τελική απόδειξη. Και αυτή ακριβώς η μετάβαση είναι ξεκάθαρη. Από τη μία, έχουμε την απόδειξη ως ένα στατικό, τελικό αποτέλεσμα. Μια γραμμική, μηχανική πορεία. Πάρε την πρόταση, απόδειξέ την, χρησιμοποίησέ την, τέλος. Στον αντίποδα όμως, η απόδειξη μεταμορφώνεται σε ζωντανή διαδικασία. Ξεκινά με δράση, ακολουθεί δοκιμή, ακόμα και λάθη. Ναι, τα λάθη είναι μέρος του παιχνιδιού, μέχρι να δημιουργηθεί η εικασία και τελικά να παραχθεί η απόδειξη. Είναι ένα δημιουργικό ταξίδι. Ενότητα τρίτη, λοιπόν, η απόδειξη ως διαδικασία. Ας επαναπροσδιορίσουμε το γιατί κάνουμε αποδείξεις. Πώς χτίζεται αυτή η περίφημη διαδικασία? Οι λειτουργίες της απόδειξης είναι πολύ περισσότερες από όσες νομίζουμε. Φυσικά περιλαμβάνουν την επαλήθευση, δηλαδή το να δούμε αν κάτι ισχύει. Αλλά πάει πολύ πιο πέρα. Είναι η επεξήγηση, η οποία μας λέει το γιατί λειτουργεί. Γίνεται ο τρόπος μας για επικοινωνία, για να μοιραστούμε τη μαθηματική μας σκέψη. Είναι το εργαλείο για την κατασκευή μιας θεωρίας. Και τελικά ανοίγει τον δρόμο για την εξερεύνηση και την ανακάλυψη. Η απόδειξη πάβει να είναι το τέλος του δρόμου και γίνεται το όχημα για νέα ευρήματα. Προχωράμε στην τέταρτη ενότητα. Τι είναι η δυναμική γεωμετρία ή πώς η τεχνολογία μπαίνει στην τάξη για να γεφυρώσει αυτό το χάσμα? Ο ορισμός είναι ίσως ο πιο ουσιαστικός που υπάρχει. Μιλάμε για ψηφιακά εργαλεία, τα λεγόμενα συστήματα DGS, τα οποία αλλάζουν τους κανόνες. Επιτρέπουν την κατασκευή, τη μετακίνηση και την τροποποίηση γεωμετρικών αντικειμένων και το πιο σημαντικό, σε πραγματικό χρόνο. Ξεχάστε τις στατικές γραμμές στον πίνακα. Εδώ τα σχήματα κυριολεκτικά ζωντανεύουν. Μπορείς να πιάσεις μια γωνία, να την τραβήξεις και να δεις πώς επηρεάζει όλο το υπόλοιπο σχήμα εκείνη ακριβώς τη στιγμή. Και φτάνουμε στην πέμπτη και τελευταία ενότητα. Τα πλεονεκτήματα του GeoGebra και τα πρακτικά εργαλεία για τη σύγχρονη διερευνητική τάξη. Αν ρίξουμε μια ματιά στο τι υπάρχει εκεί έξω, θα βρούμε εξαιρετικά προγράμματα. Το Geometer Sketchpad, για παράδειγμα, είναι εκπληκτικό στους μετασχηματισμούς, ενώ το Cabri προσφέρει απίστευτη διαδραστικότητα. Αλλά υπάρχει ένα άλλο εδώ. Είναι εμπορικά προϊόντα. Το GeoGebra, από την άλλη, κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Όχι μόνο είναι εντελώς δωρεάν, αλλά ενώνει τα πάντα. Γεωμετρία,
άλγευρα, στατιστική, μέχρι και τρισδιάστατο χώρο. Τα ωφέλη είναι, χωρίς αμφιβολία, εντυπωσιακά. Βαθιά εξερεύνηση, δημιουργία εικασιών, κατασκευαστική ακρίβεια. Και κάπου εδώ φτάνουμε στην ουσία όλης αυτής της ανάλυσης. Προσοχή, το εργαλείο από μόνο του δεν κάνει θαύματα. Εδώ είναι που ο εκπαιδευτικός πάβει να είναι απλός χρήστης και γίνεται σχεδιαστής ψηφιακού υλικού. Υπάρχει μια εξαιρετική σχεδιαστική αρχή που ονομάζεται μαύρο και λευκό κουτί. Τι σημαίνει αυτό? Ο εκπαιδευτικός αποφασίζει τι θα αποτελέσει το λευκό κουτί, δηλαδή τα ορατά, διαδραστικά στοιχεία με τα οποία οι μαθητές θα πειραματιστούν. Παράλληλα, αποφασίζει τι θα μπει στο μαύρο κουτί, κρύβοντας τις πολύπλοκες λειτουργίες που απλώς θα προκαλούσαν γνωστική σύγχυση. Έτσι, το ψηφιακό υλικό δεν είναι κάτι στατικό. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός που αλλάζει, εξελίσσεται και προσαρμόζεται απόλυτα στον στόχο της μάθησης. Οπότε, ας κρατήσουμε αυτό για το τέλος. Η τεχνολογία είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο, σίγουρα, αλλά ο σχεδιασμός είναι αυτός που κάνει την πραγματική διαφορά. Ο τρόπος που στείνεται η εμπειρία είναι το παν. Αλήθεια, με τον εκπαιδευτικό πλέον σε ρόλο αρχιτέκτονα της γνώσης, πώς πιστεύετε ότι αυτή ακριβώς η μετάβαση από τη στατική επιβεβαίωση στη δυναμική συναρπαστική εξερεύνηση θα αναδιαμορφώσει τον τρόπο που οι μαθητές θα κατανοούν τη γεωμετρία στο μέλλον? Είναι κάτι που αξίζει πραγματικά να σκεφτούμε.